Μην είναι καμιά σφινωμένη. Δεν βγαίνεις λίγο πιο πάνω? Φοβάμαι μην με πετύχει στο ανέβασμα και δεν μπορώ να το φεκίσω, ρε. Α. Να ανεβώ σιγά σιγά. Βλέπω κοιτάνε πάνω τα σκυλιά στο παταράκι. Τι? Στο πατάρι από πάνω. Στο πατάρι θα είναι. Στο παταράκι πάνω. Ή τίποτα εδώ μέσα. Πρόσεχε γιατί έχει τη σκύλα από πίσω σου. Να κλείσω λίγο προς εσένα. Πως θα δω βλέπω κλείνουν τώρα, άμα πάει και σκύλα από πάνω, πού να είναι. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, μπράβο Κούταβος, μπράβο μαλάκα. Μπράβο Κούταβος λέω, μπράβο. Ρε μαλάκα. Μπράβο. Έλα. Μπράβο, μπράβο. Ποιο την έχει εκεί πέρα. Έλα. Ουι. Ο μικρός φίλε φοβερός Φοβερή φέρμα ο μικρός. Ο μικρός τους είχε από την αρχή ρε που σου είπα ότι φερμάρει. Φοβερή φέρμα. Πού είναι το θέμα είναι χάσμα το πουλί, είναι κρίμα. Α, να το έφερε ο Έκτορας. Έλα Έκτορα. Ναι, έχει. Α, ειδικά ήταν αυτή. Μπράβο ρε φιλαράκι, καλή αρχή. Μπράβο. Εγώ φοβερός ο μικρός φίλε, εντυπωσιάστηκα Φοβερός ο μικρός. Φοβερός ο μικρός. Έλα. Δεν είπαμε κάθε μέρα θα είναι και καλύτερος. Φοβερός. Μπράβο. Και πόντα και πόντα και κράτημα, μπράβο.